Κέρδισε μία απρόσμενη στιλιστική μονομαχία και έτσι κέρδισε και την παραμονή της προς στιγμήν στο My Style Rocks. Για να δούμε τι θα κάνει σήμερα η Φωτεινή Μπαρνασά. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lined in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the streetlight. Φωτεινή μου, πού πηγαίνεις με όλο αυτό? Το κόνσεπτ είναι πραγματικό γεγονός του πρόσφατου παρελθόντος. Εμένα ο σύντροφός μου, ο πρώην τέλος πάντων, ήταν πρωταθλητής πυγμαχίας στη Γερμανία. Οπότε μετά από κάθε νίκη, το είχαμε έτσι σαν ιεροτελεστία να πηγαίνουμε με φίλους, να γευματίζουμε σε ένα εστιατόριο πολύ καλό, με σοου κτλ. Οπότε είναι μια μέρα που νίκησε στο ring και μετά έχουμε πάει να φάμε. Και να εδώ μιλήσουμε... είναι στη Γερμανία. Ενώ το φαγητό. Εδώ είναι το φαγητό, ναι. Εδώ είναι το φαγητό, στην Αθήνα. Mm-hmm. Για να βαθμολογήσετε παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, Ανδριάννα. Λοιπόν, Φωτεινή, εμένα αυτά που με χαλάνε και σου βάλα το 2 είναι, θα ήθελα σίγουρα πιο ψηλή γόβα. Νομίζω αυτή είναι πολύ συντηρητική για σένα, για το φυσίκ σου. Το ίδιο και η τσάντα. Την θεωρώ πολύ διεκπεραιωτική και πάλι πολύ συντηρητική για αυτό που είσαι εσύ και αυτό που εκπέμπεις. Ξέρεις, επειδή έχω βάλει ένα παλτό γούνα που το θεωρώ αρκετά υπερβολικό. Mm-hmm. Και αν δεις από μέσα, το κοστούμι είναι ανοιχτό και έχει ένα μεγάλο ντεκολτέ. Ήθελα τα παπούτσια και η τσάντα να είναι λίγο πιο ήσυχα. Δεν ήθελα να κλέβουν όλα την παράσταση, ας πούμε. Ναι. Κατάλαβα πώς το πήγες, αλλά στα μάτια μου δεν πέτυχε. Και μ' αρέσει πολύ που έχεις ανοιχτό ντεκολτέ, αλλά μέσα το μαύρο που φαίνεται έχει τοποθετηθεί με τέτοιο τρόπο, ώστε είναι σαν να φαίνεται κατά λάθος. Κατάλαβες, δεν είναι πολύ δουλεμένο το πώς να φαίνεται. Θα το ήθελα ή όλο γυμνό και σίγουρα ή τελείως γυμνό. Ή όλο γυμνό. Δεν θα μπορούσα να... Με tapes διπλοτενίες. Δεν μπορώ να κυκλοφορήσω έξω με τόσο ντεκολτέ. Πού να πάω, σε εστιατόριο, θα τσουφούν τα μάτια. Καταλαβαίνω τι λες, αλλά δεν είναι εφικτό, κατάλαβες. Γιατί υπάρχουν... Δεν μπορείς... Σέβεσαι τον άνθρωπο που έχεις δίπλα σου. Δεν μπορείς να κυκλοφορήσεις και με όλα στη φορά έξω. Εντάξει, είπαμε, έχουμε και ένα όριο. Ναι, ενώ ότι ή θα ήθελα, αν ήθελες εσύ, όχι υποχρεωτικά, αν ήθελες εσύ τελείως γυμνό, με ταινίες διπλής όψεως που στερεώνεται τα ρούχα στο δέρμα, ή αφού σ' αρέσει να φαίνεται κάτι από μέσα, να φαινόταν λίγο πιο πολύ ή να ήταν άλλο στυλ το σουτιέν. Γιατί τώρα, αν το δεις και μετά, θα δεις ότι είναι σαν να φαίνεται κατά λάθος. Αυτό λίγο με χαλάει. Εντάξει, εγώ έχω δει πολλές εικόνες που φαίνεται τόσο όσο. Και ναι. Στην καθημερινότητά μου, εγώ όντως το φοράω. Και δεν ήταν κατά λάθος. Δεν είναι κατά λάθος, ναι. Είναι επιτεδευμένο το άνοιγμα το συγκεκριμένο. Και το κολλιέ θα ήθελα ή να μην υπήρχε, να ήταν τελείως γυμνό το στέρνο σου, ή να ήταν σαν τον ντεκολτέ, δηλαδή τριγωνικό. Γιατί τώρα είναι σαν χαμόγελο το κολλιέ. Και από κάτω υπάρχει τριγωνικό ντεκολτέ. Και λίγο αυτό δεν μου αρέσει. Θα ήθελα να έχουν την ίδια. Το ίδιο σχήμα. Σε πολύ καλή στη γεωμετρία. Η λεπτομέρεια της δεν υπάρχει. Εγώ κάνω μεσάλιρο. Η αλήθεια είναι όχι, ότι δεν θα το φόραγα το τριγωνικό. Το δοκίμασα, okay. Γιατί έχω και τριγωνικό. Mm-hmm. Αλλά κάπως εδώ πέρα μου μπούκωνε και ήθελα να βάλω κάτι πιο διακριτικό, να το πω, μαζεμένο στο λαιμό αυτό. Τι έπαιρνες γεωμετρία σχολείο? Από να θυμάμαι. Εγώ θυμάμαι. Δεν θυμάμαι. Καλά, δεν ήμουν πολύ καλή. Στα φιλολογικά ήμουν καλή. Εγώ κάτω από τη βάση. Και δεύτερα λυκείου και τρίτη. Στις εξετάσεις, όχι. Δεν θυμάμαι. Και στα μαθηματικά πολύ κακή εγώ. Κι εγώ. Πολύ. Εγώ νομίζεις. Γι' αυτό είμαστε της φιλοσοφικής. Ναι. Ας πούμε, τώρα για το μέσο όρο πρέπει να μου τον πούνε. Δεν ξέρω να τον βγάλω. Α, όχι, ξέρω. 2. Είναι εύκολος. 2.